και να κατέβω στο χωριό να δω καμία κοπελιά, να καμαρώσω κι εγώ του χωριού τα όμορφα. Και ο Βλάχος κίνησε προς το χωριό. Τι κούραση είναι αυτή. Πότε θα καταφέρω να φτάσω σε αυτήν την Ακρόπολη. Να τη. Τι ωραία θέα. Αλλά για ποιο λόγο να κάθομαι εδώ. It's a pity. Θα πάω σε ένα χωριό. Ναι, θα φύγω. Και έτσι η Ντόροθι ξεκίνησε και αυτή για το χωριό. Τι ωραίο χωριό. Ωχ, ποια είναι αυτή. Από πού είσαι, κοπελιά? Από την Αθήνα. Από εκεί δα, στην όμορφη Αθήνα. Από την πρωτεύουσα. Που έχει ωραία σαν και σένα νεπιπίνια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ακριβώς. Να σε πω, και ανεβαίνεις εδώ πέρα συχνά για να σε δω? Όχι, είναι η πρώτη φορά που ήρθα, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Εσείς, εδώ μένετε? Εγώ λίγο πιο κάτω από εδώ. Έχω γίδια και πρόβατα. Αμόλατα, αμόλατα. Πρόβατα. Oui. Τέλος πάντων, τώρα πάω να αρμέξω τους γελάδες. Πάω να δω τους άλλους τους βοσκούς. Εσείς περνάτε συχνά από εδώ? Κάθε πρωί εδώ θα είμαι. Πολύ Βοσκάω ωραία. τα γίδια. Τα ίδια και τα ίδια. Ελπίζω να ειδωθούμε. Γεια σου, γεια σου. Γεια σας, γεια σας. Και έτσι ξεκίνησε ένας μεγάλος έρωτας από την πρώτη ματιά. Και πέφτει η νύχτα στο χωριό. Βρωμοντόροθι, Βρωμοντόροθι, τον ήσυχο βλαχάκο θες να πας, να καταστρέψεις. Θα δεις τι θα κάνει, θα σε κλέψω. Και έτσι πήρε την απόφαση το φάντασμα να κλέψει την Ντόροθι. Γεια σου, Μαρή. Τι κάνεις? Γεια σου και σένα. Θες να έρθεις να με βοηθήσεις στο δέντρο να το πιάνεις? Να το πιάνω? Το δέντρο. Ναι. Πάμε. Για πέρνα. Σμπρώξε. Να σε πω, βάστα το καλά. Έλα λίγο πιο εδώ. Έλα λίγο πιο εδώ. Λίγο πιο πίσω. Εδώ, καλά είναι? Ναι. Βάστα το καλά γιατί θα σμπρώξω. Εντάξει. Σαν να ξαράφρασα λιγάκι. Εσένα πώς σε φαίνηκε? Καλό ήταν. Ωραίο χωριό. Ήτανε τέλειο, Μιχάλη. Πες μου, έχεις ξαναδεί τέτοιο πράγμα? Ούτε καν. Εκεί στην Αθήνα είναι... Τι είναι αυτό, Μιχάλη? Δεν ξέρω. Ανέστη την Ντόροθι. Ένα φάντασμα. Τι είναι αυτό? Ο Χριστός και η Παναγία. Μιχάλη. Βρωμοντόροθι, Τι δεν θες σου από μας? αξίζει αυτός ο βλάφος. Τι! Ντόροθι! Πού να έχει πάει? Πού έχει φύγει και με έχει αφήσει μόνο με τον πόνο? Τι ήθελε αυτό το φάντασμα, το περιβόητο? Τι γίνεται τέλος πάντων? Δεν μπορώ. Σαν άντρας θα κλάψω. Θα το βρω και θα το σφάξω, θα το σκοτώσω. Τα έχω πάρει. Τούτο το μαχαίρι εδώ που έχω αγοράσει.
Ούτε το δω θα τον εσφάξω. Πόσο έχει, μόνο φράγκα 7, αφού το θέλω το πήρα. Θα τον εφάω. Πάω να τον ευρώ. Και έτσι ο βλάχος ξεκίνησε να βρει το φάντασμα που του κλείψε την αγαπημένη του και να την έχει. Ντόροθι, θα δεις τι θα πάθεις. Σε παρακαλώ, φάντασμα, σε παρακαλώ. Ώστε εδώ είσαι ρε φάντασμα. Μιχάλη, σώσε με, σε παρακαλώ. Κάτσε εσύ! Άκουσέ με που σου Φύγε από εδώ, μιλάω. βλάχε, τίποτένιε, φύγε σου λέω. Τα πήρα τελείως. Άκουσέ με που σου μιλάω. Μη με εξοργίζεις, θα γίνω ταύρος. Ταύρος λέω, θα γίνω. Να σε μαχαιρώσω. Θα τη φας. Θα στην παίξω. Του την έπαιξα. Σε έσφαξα φάντασμα κακό και τη γυναίκα μου θα την πάρω επειδή την αγαπώ. Ω, Μιχάλη. My darling. Μιχάλη, σε ξαναβρίσκω. Τι γλυκό. Αχ. Πάμε Στέλλα, σε πάρω στον πύργο. Πού πήγες? Έλα εδώ. Ποιος ήταν εκεί? Κανείς. Τέλος πάντων, πάμε στον πύργο. Άρα, Μιχάλη μου. Σε λέω να κάνουμε ένα πάρτι, στην άμμο με ραδιακή φωτιά. Τι ωραία που περνάμε εδώ στην εξοχή. Ναι, Μιχάλη, είναι πάρα πολύ ωραία. Βλέπουμε τους γλάρους και εσύ μου γλύφεις σε ένα γλυφιτζούρι. Είναι πολύ ρομαντικά όλα. Είναι εξαιρετικά. Σε ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ, παρακαλώ. Παλιό φάντασμα έζησες? Νομίζεις ότι με εξόντωσες? Ναι. Δεν τρέπεστε λιγάκι, δεν τρέπεστε. Νομίζεις ότι πέθανα? Δεν πέθανες λοιπόν? Θα ξαναγυρίσω. Να έρθεις όποτε θέλεις, εγώ είμαι με το μαχαίρι μου και σε περιμένεις. Αντίο, αντίο. Και μην νομίζω ότι τελειώσαμε εδώ. Ζεις στο